Εξοχότατε πρώην Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Προκόπουλε, Πανουσιολογιότατε, κύριε Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας, αγαπητοί προσκεκλημένοι κατά την προσήκουση τάξη, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην ειδική τιμητική εκδήλωση βράβευσης του Μουσείου Άλατος και των ιδρυτών του, Νίκο Κορδώση και Δέσποινα Σκανελή, την οποία διοργανώνει η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Με αφορμή την διεθνή διάκριση που έλαβε το Μουσείο Άλατος στο πανευρωπαϊκό διαγωνισμό που έγινε στην Πορτογαλία πριν από περίπου ένα μήνα και αναδείχθηκε Μουσείο της Χρονιάς. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε πως η επιλογή του Μεσολογγίτικου Μουσείου πραγματοποιήθηκε από ειδική Διεθνή Επιτροπή Αξιολογητών που εκπροσωπούν το Ευρωπαϊκό Φόρουμ Μουσείων, που τελεί υπό την αιγίδα του Συμβουλίου της Ευρώπης. Η διεθνής διάκριση του Μουσείου Άλατος καθίσταται να αναφέρουμε ακόμα σημαντικότερη, δεδομένου ότι συμμετείχαν στην ίδια διαδικασία 50 μουσεία από 29 ευρωπαϊκές χώρες. Παρακαλώ πολύ τον Αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας Θετολακαρνανίας, κύριο Μαυρομάτη, να έρθει στο βήμα για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Εξοχότατε Πρόεδρε, Άγιε Πατέρα, φίλες και φίλοι του Μουσείου Άλατος, φίλες και φίλοι που παρότι η ταπεινότητά του δεν μας επιτρέπει, μας έβαλε όρο να μην μιλάμε για τον κύριο Κορδώση, αλλά να μιλάμε για το Μουσείο Άλατος, εγώ θα παρανομήσω και θα μιλάω για τον κύριο Κορδώση. Γιατί όλοι οι φίλοι του Μουσείου Άλατος και του κύριου Κορδώση ήρθαμε σήμερα εδώ? Για κάτι τυπικό? Όχι. Έχει πολύ βαθύ νόημα η σημερινή εκδήλωση και είναι μια πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη του Νεκτάριου Φαρμάκη να τιμήσει στο πρόσωπο του κυρίου Κορδώση τον Ετωλοκαρνάνα, τον Μεσολογγίτη, αγωνιστή, ο οποίος πρέπει να είναι για όλους παράδειγμα προς μίμηση. Ο τόπος μας δεν μπορεί να πάει ψηλά εκεί που θέλουμε, περιμένοντας από εμάς να έρθουν οι μάγοι να το σώσουν. Άνθρωποι σαν τον κύριο Κορδώση δείχνουν τον δρόμο. Ένας άνθρωπος αυτοδημιουργήτος, ένας άνθρωπος που αγαπούσε και αγαπάει τον τόπο του, τι κάνει? Παράγει πολιτισμό. Παράγει έργο και φαίνει τουρισμό στην περιοχή μας. Τι κάνει? Μας διαφημίζει παγκοσμίως. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, μια σκηνή μέρα του. Κύριε Κορδώση, μας κάνετε περήφανος. Να συνεχίσετε το έργο σας, γιατί ο τόπος σας χρειάζεται. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαυρομάτη. Κυρίες και κύριοι, το ποιος είναι ο πολιτιστικός οργανισμός Διέξοδος και το παιδί του, ενώ το Μουσείο Άλατος, οι περισσότεροι το γνωρίζετε. Επειδή όμως είναι πιθανόν να υπάρχουν και μερικοί που ίσως δεν γνωρίζουν το πώς γεννήθηκε και εξελίχθηκε αυτός ο τόσο σημαντικός πολιτιστικός φορέας, επιτρέψτε μου να αναφερθώ εν συντομία. Η Διέξοδος είναι ένας κοινοφελής οργανισμός που ιδρύθηκε το 1999 και λειτουργεί έκτοτε στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου, στο πατρικό σπίτι του αρχηγού της Φρουράς των Μεσολογγιτών, κατά την ηρωική έξοδο Αθανασίου Ραζικότσικα. Πρόκειται για ένα από τα ελάχιστα προεπαναστατικά σπίτια του Μεσολογγίου, το οποίο πλήρως εγκαταλελειμμένο από την πολιτεία βρήκε το 1998 τον Μεσολογγίτη δικηγόρο Νίκο Κορδώση, αποφασισμένο να αναλάβει τη διαχείριση της σημαντικής του ιστορίας. Έτσι λοιπόν, αφού χωρίς επιδοτήσεις η υπαγωγή σε οποιοδήποτε ευρωπαϊκό ή εθνικό πρόγραμμα το απέκτησε, το μετέτρεψε σε μια αιστεία πολιτισμού. Σε έναν δυναμικό πολιτιστικό οργανισμό όπου μπαίνει ο κόσμος και κυρίως αναφέρουμε οι νέοι, όχι σαν παθητικοί θεατές, αλλά σαν συμμέτοχοι μιας ολόκληρης καλλιτεχνικής διεργασίας. Έναν χώρο πολιτισμού όπου οι άνθρωποι που δεν αρκούνται στην καθημερινότητα βρίσκουν πραγματική διέξοδο. Οι καλλιτέχνες στον ιδανικό χώρο για να εκθέτουν τα έργα τους, να χαρίσουν την απόλαυση της μουσικής τους
και οι άνθρωποι του πνεύματος για να εκφράζουν τις ιδέες, τις γνώσεις και το απόσταγμα των σκέψεών τους. Παράλληλα, ίδρυσε στους χώρους του ιστορικό μουσείο και κοιμήλια της Επανάστασης του 1821, άρματα, κοσμήματα και ενδυμασίες του 19ου αιώνα, εφημερίδες της εποχής, φιλελληνικά αντικείμενα, εικόνες, ευαγγέλια και εκκλησιαστικά σκεύη, έγγραφα των πρωθυπουργών Χαρίλαου Τρικούπη και Επαμινών Ροδελιγιώργη, προσωπικά αντικείμενα των μεσολογγιτών ποιητών Κωστή Παλαμά, Μίλκου Μαλακάση και Γεώργιου Δροσίνη, ενώ στην πινακοθήκη του εκτίθενται εικαστικά έργα ανθρωποκεντρικού χαρακτήρα από το 1875 μέχρι σήμερα. Το 2014, με την συμπλήρωση 15 ετίας, η Διέξοδος ίδρυσε σε ένα δεύτερο νεοκλασικό κτίριο πολιτιστική βιβλιοθήκη, με χιλιάδες βιβλία και αρχεία που σχετίζονται πρωτίστως με το Μεσολόγγι, ενώ το 2015 δημιούργησε για την φιλοξενία των προσκεκλημένων της έναν ξένον τέχνης, διακοσμημένο με αυθεντικά έργα τέχνης, αλλά και έπιπλα εποχής. Τέλος, το καλοκαίρι του 2020, ένα ερειπωμένο κτίριο της δεκαετίας του 1930, η Διέξοδος το μετέτρεψε σε μουσείο, στο πρώτο και μοναδικό μουσείο άλατος της χώρας μας, που σήμερα θα βραβεύσουμε. Ένα θεματικό μουσείο με τις πιο σύγχρονες μουσιολογικές αντιλήψεις που βρίσκεται στην καρδιά των αλικών του Ουρλίδας. Ένα μουσείο στο οποίο ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να μάθει οτιδήποτε σχετίζεται με το αλάτι από την πρώτη εμφάνισή του στον πλανήτη μέχρι τις μέρες μας. Τη σχέση του με την οικονομία, την υγεία, την γεωργία, την κτηνοτροφία, το περιβάλλον, τον τουρισμό και την θρησκεία. Να γνωρίσει τα είδη των αλατιών, την ποικιλία των χρωμάτων τους και της κοκομετρίας τους. Να εντυπωσιαστεί από τις 14.000 χρήσεις του. Να δει έργα τέχνης καλλιτεχνών, εμπνευσμένων από τα αλάτι, αλλά και τη μοναδική γνωστή στην Ελλάδα συλλογή 1.500 αλατιερών που χρονολογούνται, ακούστε, από το 1800 μέχρι τις μέρες μας. Να παρακολουθήσει από κοντά την διαδικασία καλλιέργειας και παραγωγής του αλατιού και τέλος, από τον περιβάλλοντα χώρο του μουσείου, να απολαύσει φυσικά τη μαγεία της λιμνοθάλασσας και τη ζωή των εκατοντάδων σπάνιων πτηνών που ενδυμούν στον εξαιρετικό υδροβιότοπο της περιοχής μας. Και νομίζω πως ήρθε η στιγμή να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί ένα ολιγόλεπτο βίντεο, μια ιστορική αναδρομή του Μουσείου Άλατος που ξεκίνησε, από πότε ξεκίνησε, αλλά μέχρι και τώρα, μέχρι την βράβευσή του στην Πορτογαλία. Nature is produced the best song over Greece, which is called Afrina. Afrina comes from the form of the sea, like Venus.
the goddess of beauty and love. Ξεκίνησα από μια έκθεση με τον τίτλο «Αλάτι ο Λευκός Θησαυρός» που πραγματοποιήθηκε το 2010 στο Ιστορικό Μουσείο Διέξοδος της Ιερής Πόλης του Μοσουλίου. Σε ένα μουσείο που ανήκει στον ομώνυμο κοινοφελή πολιτιστικό οργανισμό με 25ετή δράση, το οποίο παράλληλα με την διατήρηση της ιστορικής μνήμης δημιουργεί νέα κουλτούρα με τις εκδηλώσεις που διοργανώνει. Αποτέλεσμα της τεράστιας επιτυχίας που είχε η έκθεση αυτή, δημιούργησε την ανάγκη ύφεσης του Μουσείου Άδωνος. Lord Byron gave his life for this beautiful small town of western Greece. It is surrounded by the crystal waters of the famous lagoon, which is known for its diversity of flora and fauna. It talks about the creation of stars on Earth 3 to 4 million years ago. It refers to its sources of origin, presents colored salts from 40 countries of the world, informs us about the way it is cultivated and harvested, about its effect on Earth, about the relationship to language, art and tourism, describes the salt roads, explains its relationship between religion and the environment, and finally discloses its 14,000 uses. We host thousands of students and organize educational programs, visual and musical events, book presentations, theatrical performances, stargazing, bird watching, seminars, cooking demonstrations, and sea races. Είναι μεγάλη η χαρά μας όταν οι επισκέπτες φεύγουν ενθουσιασμένοι, γιατί το μουσείο έχει να πει κάτι στον καθένα από αυτούς. Όμως ποτέ δεν σταματάμε. Στοχεύουμε στην διαρκή εξέλιξη του Μουσείου Άδωνος και γι' αυτό το λόγο μπορούμε να χαμογελάμε. Είμαστε γεμάτοι από όνειρα που σιγά σιγά πραγματοποιούνται και σας θέλουμε μαζί μας συνοδοιπόρους σε αυτό το υπέροχο ταξίδι. We will now go to the Portimao Museum Prize for Welcoming, Inclusion and Belonging. As you might know already, Portimao is home to the European Museum Forum. It's where we have our office and archives. And after experiencing your stay in the past few days, I'm sure you join me in not being surprised that the next prize is named after Portimao, which is so welcoming and embodies the values of the next prize. As all areas of the world grow increasingly interdependent and intertwined, and as Europe grows increasingly diverse, museums' obligation to include and welcome all visitors across all differences in background increase correspondingly. So to present this year's Portimao Prize, please join me in welcoming Isabel Suarez, Director of the Museum of Portimao, Álvaro Vila, Mayor of Portimao, and José Gameiro, Scientific Director of the Museum of Portimao. Good evening, everyone. Muito boa tarde.
O Prémio Museu de Portimão pretende reconhecer o museu, de entre os candidatos ao EMEA, o melhor acolhedor e aquele que dá primazia aos seus visitantes, não só em saber receber, mas também na inclusão inerente em facilitar o acesso aos seus conteúdos à maior abrangência de público possível. O cruzamento de culturas ao longo da sua história tornou Portimão num símbolo de acolhimento, sendo o nosso museu um exemplo disso. E este prémio pretende, dentro desse espírito, promover as melhores práticas de acolhimento, integração e pertença. Vamos então ver quem ganhou. Este museu acolhe uma variedade de atividades educativas e culturais para reunir a sua comunidade e promover um sentido partilhado de história, património industrial e sustentabilidade ambiental. É um local particularmente acolhedor, dinâmico e envolvente, que traz com que os visitantes se sintam em casa, ouvidos e valorizados. Foi muito impressionante envolver todos os membros da comunidade local, não só na criação do museu, mas também no seu desenvolvimento contínuo. Este é um lugar cheio de coração, humildade e vontade predominante de fazer a diferença. Good evening. Oh, I don't. So, the Portimão Museum Prize goes to Salt Museum, Greece. I don't speak English. I forgot everything. Oh, thank you. I can't believe this. It's a great gift for my husband because all his life is dedicated to a museum. It's not the Salt Museum. The Salt Museum is the child of the Exodus, an historical museum. He gave all his money, he gives all his money for this without asking anything. Just a small thanks sometimes. Αντιλαμβάνεσαι ότι μιλάω για εσένα. And the Salt Museum became because of his love for the environment, the love for Salina, for salt, for his town. And of course, he loves all the people of Mesologi more than me. Thank you very much. Thank you all. I don't believe this. Συγκινητικές στιγμές, κύριε Κορδώση, κυρία Κανελή, για όλους μας, όχι μόνο για εσάς, αλλά για όλους μας. Θερμά συγχαρητήρια και πάλι. Και να καλέσω στο βήμα τον πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παπαιόπουλο, για ένα χαιρετίσμα.
Παρουσιολογιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι Δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, τι να πω, ξέρετε, υπάρχουν στιγμές όπου έχεις ετοιμάσει ένα χαιρετισμό και η όψη ενός ανθρώπου, η συγκίνησή του, το δάκρυ του, μπροστά σε αυτό που αποτελεί τη δημιουργία του, σε κάνει να αντιλαμβάνεσαι ότι ό,τι και αν πεις είναι λίγο και είναι και μάτι. Αυτές τις σκέψεις μου τις γέννησε τώρα η εικόνα του Νίκου του Κορδώση, αυτού του άξιου Μεσολογγίτη που μαζί με τη Δέσποινα υπηρετούν τον τόπο τους, χωρίς να ξεχνούν ποτέ τι σημαίνει Μεσολόγγι, τι σημαίνει ότι ο τόπος μας, η ελευθεριά του τόπου μας, η δημιουργία του νεότερου ελληνικού κράτους ξεκινάει από το Αλωνάκι. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεκινάμε ποτέ, πολλό μάλλον όταν σε 2 χρόνια, λιγότερο από 2 χρόνια όπως σήμερα, γιορτάζουμε αυτή τη μεγάλη επέτειο. Τι να πω λοιπόν εγώ μπροστά σε έναν άνθρωπο που δημιουργεί και το νιώθει και που ένα δάκρυ του και η συγκίνησή του αρκούν για να κάνουν να χάνουν την αξία τους ό,τι λόγια και αν έχεις ετοιμάσει. Νίκο, τα είπες όλα και τα λες όλα με τη ζωή σου, αυτή τη διακριτική ζωή, εκείνο ο οποίος ξεκίνησε από τη διέξοδο και ο οποίος υπηρετεί χρόνια ολόκληρα αυτή την πόλη, ζώντας μαζί της, μεγαλώνοντας μαζί της και νιώθοντας ίσως όσο κανένας άλλος και δεν υποτιμώ κανέναν τι σημαίνει το Μεσολόγγι. Είμαι εδώ λοιπόν σήμερα για να σας μεταφέρω πέρα από το χαιρετισμό μου ένα μήνυμα από την Ακαδημία Αθηνών, η οποία έκανε το ελάχιστο πριν από λίγες μέρες, την περασμένη Πέμπτη συγκεκριμένα, στη συνεδρία της Ολομελίας της, και η οποία οίκοθεν, δηλαδή με δική της φωτογραφία, δεν υποβλήθηκε κανένα έτοιμο, και με εισήγηση ορισμένων ακαδημαϊκών από την τάξη μου, δηλαδή μου, του Απόστολου Γεωργιάδη και της Άννας Μπενάκη, πήρε την απόφαση να τιμήσει για το 2024 το Μουσείο Άλατος και μαζί το Μεσολόγγι, η Ιδέα Ακαδημία. Όπως γνωρίζει και ο κύριος Δήμαρχος και ο κύριος Περιφερειάρχης, είναι στην διοργανώτρια όλων των τελετών για το 2026. Και φαντάζομαι ότι και στην Ακαδημία, σε αυτό το κτίριο, το υπέροχο κτίριο του Άνσον, το οποίο το γνωρίζετε οι περισσότεροι, εκεί θα γίνουν ορισμένες τελετές που αξίζουν τον κόπο. Ακριβώς για να μπορέσει η ιστορία να ξεκινήσει και πάλι το δρόμο της σε αυτή την πόλη, από την οποία και ξεκίνησε. Η ιστορία του Μεσολογγιού είναι γνωστή. Λαμπρές ψηφίδες, απαστράπτουσες ψηφίδες διαμορφώνουν αυτή την ιστορία. Σε αυτές τις ψηφίδες προσθέθηκε άλλη μία, μοναδική ψηφίδα. Κύριε Νίκο, ακριβώς αυτό που είδαμε πριν, δηλαδή το Μουσείο Άλατος. Κάτι το οποίο μου το είχε εκμυστηριευτεί χρόνια πριν. Κάτι το οποίο ξεκίνησα να το κάνει, προσπάθησα να τον βοηθήσω και εκεί κατάλαβα ότι στην Ελλάδα είσαι αποφασισμένος μόνος σου να δημιουργήσεις. Όταν περιμένεις από άλλους δεν θα το αντιληφθούν ποτέ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε την απαγοήτευση όταν εγώ ο ίδιος ως πρόεδρος της Δημοκρατίας στράφηκα σε ορισμένους επώνυμους που πίστευα ότι θα ήταν αυτονόητο να στηρίξουν μια τέτοια προσπάθεια που το οικονομικό κόστος ήταν ασήμαντο. Δεν ενδιαφέρθηκε κανείς. Ούτε καν η πολιτεία. Αλλά Νίκο, το λέω προς όλους σας και το λέω προς όλους τους Έλληνες ως ένας Έλληνας εγώ. Ξέρετε κάτι, μην περιμένουμε ποτέ από άλλους να κάνουμε αυτά που εμείς πιστεύουμε και μπορούμε να κάνουμε. Εμείς οι Έλληνες έχουμε ένα μεγάλο προνόμιο από την ιστορία. Να δημιουργούμε, αρκεί να παίρνουμε την απόφαση να το κάνουμε, υπό έναν όρο. Ότι έχουμε αλλαγή ενότητα μεταξύ μας. Τα υπόλοιπα περιττεύουν. Το Μουσείο Άλατος λοιπόν, το οποίο το έχω επισκεφτεί αρκετές φορές, αυτό το μουσείο βρίσκεται πάνω στην ακτογραμμή του Ιωνίου
σε εκείνες τις ιστορικές περιοχές των Γαλλικών που ξεκινάνε να παράγουν το αλάτι από το 14ο αιώνα και μετά. Είναι μια περιοχή ευλογημένη, η οποία έχει υπαρθεί ταυτόχρονα σε δύο κατηγορίες προστασίας, σε διεθνές και ευρωπαϊκό επίπεδο, δηλαδή στην κατηγορία του Ραμσάρ και στην κατηγορία Natura. Εκεί επελέγει να δημιουργηθεί το Μουσείο Άλατος, σε ένα κτίριο, το παρακολουθήσατε. Αυτό το κτίριο ήταν ένα ερείπιο. Και από αυτό το ερείπιο προέκυψε αυτό το δημιούργημα που είδαμε. Που δείχνει πώς από ερείπια εμείς οι Έλληνες μπορούμε να δημιουργήσουμε μεγαλείο. Αλλά πόσο εύκολο είναι μέσα από τα λάθη μας εμβληματικά μνημεία ιστορίας να τα καταδείξουμε ερείπια. Αυτού του είδους η αντίστοιξη πρέπει να μας συνοδεύει τούτη την ώρα που μιλάμε για το Μουσείο Άλατος. Το Μουσείο Άλατος είναι στην Τουρνίδα. Είναι, σας είπα, σε περιοχές που έχουν ξεκινήσει να παράγουν αλάτι από το 1400 και μετά. Ήταν αρκετές. Οι παλιότερες λειτουργούσαν και μέχρι το 1930. Και εκεί ο Νίκος πήρε την πρωτοβουλία, δημιουργήθηκε αυτό το κτίριο. Δεν είναι μεγάλο, αλλά είναι απέραντο. Απέραντο στους συμβολισμούς του. Απέραντο σε αυτό που υποδηλώνει για τη δύναμη του ανθρώπου να δημιουργεί. Δεν έχει κανένα μεγαλείο ιδιαίτερο. Αλλά μην ξεχνάτε ότι δεν είναι το μέγεθος των κτηρίων που διαμορφώνει τη λάμψη του συμβολισμού του. Είναι η ίδια η ουσία την οποία εκπροσωπεί το κτίριο αυτό. Τι ακτινοβολεί. Πόσοι άλλοι για ακτινοβολία, εσείς εδώ δεν μπορείτε να το καταλάβετε εύκολα γιατί το ζείτε καθημερινά. Κλείστε τα μάτια, σκεφτείτε και δείτε τι ακτινοβολεί για το Μεσολόγγι, για την ιστορία μας αυτού του μουσείου. Για την ιστορία του αλατιού πριν απ' όλα, το αλάτι το οποίο παράγεται γύρω-γύρω, γιατί όπως καταλαβαίνετε το μουσείο αυτό ήταν κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και όχι μόνο της βιομηχανικής, όπως φαίνεται από τον περιβάλλοντα χώρο, άλλωστε, γιατί ακόμα ένα κομμάτι παραγωγής υπάρχει σε εκείνη την περιοχή. Και στάκα ιδιαίτερη συγκίνηση την τελευταία φορά που, όπως είχαμε επισκεφθεί με τον Νίκο το μουσείο, πήρα ένα φτιάρι όπως ήταν απ' έξω και κάθισα μαζί με τους εργάτες, κάναμε ένα τσιγάρο, έχω και αυτή την κακή συνήθεια ακόμα και τώρα. Κάναμε ένα τσιγάρο και συνεχίσαμε προσπαθώντας κι εγώ να αμοιβηθώ τη δουλειά τους. Αλλά μου έχει μείνει αυτό. Αυτό που εκφράζει λοιπόν αυτό το μουσείο είναι την ιστορία του αλατιού για αυτόν τον τόπο. Υποτιμάμε το αλάτι. Ζούμε με αυτό, αλλά υποτιμάμε και δεν έχουμε καταλάβει τη σημασία του. Αυτό αναδεικνύει αυτό το μουσείο. Το αλάτι το οποίο είναι συμβασμένο με κάθε πτυχή της ζωής μας. Με τη γεωργία, την κτηνοτροφία, την οικονομία, το περιβάλλον, τη θρησκεία. Η ανάλυση της σκοπομετρίας του αλατιού δείχνει τι σημαίνει το αλάτι για ολόκληρο τον πλανήτη. Πόσοι άραγε γνωρίζουν ότι αν το νερό της θάλασσας και των ωκεανών είναι αλπερό, είναι ακριβώς από το αλάτι το οποίο υπάρχει μέσα στη γη, σε άφθονες ποσότητες. Και το τι σημαίνει για το περιβάλλον γενικότερα, για τον ανθρώπινο οργανισμό. Όπως επίσης υπάρχουν πάνω από 14.000 χρήσεις του αλάτιου, τις οποίες μπορεί να δει κανείς εκεί, φυσικά σε μια περίληψη, για να αντιληφθεί τι σημαίνει αυτή η πρώτη ύλη για τη ζωή μας, τη διατροφή μας. Πέραν τούτου, είναι εκείνο το οποίο συγκινεί περισσότερο, γιατί ξέρετε, σε αυτά τα μικρά αντικείμενα, τα οποία ξέρει κανείς ότι άνθρωποι τα έπιασαν, τα χρησιμοποίησαν από το 1800 και μετά, καταλαβαίνει πόση ζωή περνάει μέσα από μικρά αντικείμενα και το αλάτι για να σηματοδοτεί την ίδια μας την ιστορία. Είναι οι πάνω από 1500 αλατιέρες που φιλοξενεί. Είχα την τύχη με τη σύζυγό μου, ορισμένες πήγαμε στο σπίτι και τις κρατούσαμε γενικότερα την εποχή του χωριού, να τις αφήσουμε εκεί, γιατί ξέραμε και εκείνη και εγώ ότι εκεί ήταν η θέση τους και φυσικά στο δικό μας σπίτι. Έτσι, για να υποδηλώνουμε και εμείς αγαπητοί άνθρωποι την παρουσία μας μέσα σε αυτόν τον χώρο. Και παρακινώ καθέναν που έχει ανάλογα δημητάρια να τα δώσει εκεί. Αυτό το μουσείο Άλατος άρχισε να ταξιδεύει μέσα στον χρόνο. Ταξίδεψε στην αρχή σαν ένα μικρό καράβι με τα πανιά του ανοιχτά
Και όμως αυτό το καράβι τόσο γρήγορα, πέρα από την Ακαδημία φυσικά που προηγήθηκαν όλα, ταξίδεψε διεθνώς. Ο άνεμος Ούριος το όθησε πολύ πέρα από τα σύνορα της Ελλάδας. Γιατί να είστε βέβαιοι, και πέρα από τον τόπο μας υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν να εκτιμούν. Και αυτό συνέβη μέσα στο 2024 3 φορές παρακάτω. Να μην ξεχνάμε τη βράβευση του Μουσείου Άλατος από το Πανεπιστήμιο του Λέστερ ως ενός από τα ακτιβιστικά μουσεία τα οποία υπάρχουν. Δηλαδή δεν είναι μόνο ένα ανάθημα στον χρόνο, αλλά είναι μια ζωντανή πραγματικά παρέμβαση για να ξέρει ο άνθρωπος την πραγματικότητα. Επίσης, το επόμενο βραβείο, το οποίο έβαλε το Μουσείο Άλατος τόσο γρήγορα στα μουσεία της βιομηχανικής πολιτιστικής κληρονομιάς του Συμβουλίου της Ευρώπης. Και τέλος, αυτό το εμβληματικό βραβείο του Πορτιμάου, το οποίο το είδατε. Νομίζω ότι είναι απλό. Αν εκεί είναι η έδρα η οποία απονέμει τα βραβεία των European Museum Forum και είναι το πρώτο βραβείο το οποίο απονεμήθηκε σε ένα τέτοιο μουσείο. Υπάρχουν πολλά. Αλλά μου έκανε, συγκινήθηκα πραγματικά, δεν το είχε ολόκληρο εδώ, η αιτιολογία που υπήρχε. Ξέρετε, λέει αυτή η απλή αιτιολογία, με απλά λόγια. Έλεγε ένα μουσείο της καθημερινότητας, της ταπεινότητας και της καρδιάς. Ένα μουσείο που συνυπάρχει ο βιομηχανικός πολιτισμός και η πολιτισμική βιοποικιλότητα και η διάδραση με το περιβάλλον. Και κυρίως είναι ένα μουσείο, όπως λέει η αιτιολογία, όπου σε κάνει να νιώθεις ότι βρίσκεσαι στο σπίτι σου. Γιατί όταν μπαίνεις σε αυτό το μουσείο, αισθάνεσαι ότι βρίσκεσαι σε ένα κομμάτι του οικείου σου. Και κυρίως, κυρίες και κύριοι, αυτό το μουσείο έχει και κάτι άλλο. Δεν το έχει αναδείξει τόσο πολύ η βραβεύση του. Σας το αναφέρω πως το ένιωσα. Το μουσείο αυτό συνδέει το Μεσολόγγι, την Ελλάδα, με όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Για το αλάτι είναι κοινό. Το βρίσκει κανείς από κάθε ακτή και από κάθε θάλασσα, ως τα Ιμαλάια. Δένει τους ανθρώπους και δείχνει πόσο κοινή είναι η μοίρα μας. Όποια είναι η ιστορία μας, όποια είναι η πορεία μας. Κοινή τύχη και το μέλλον αόρατο. Αυτό δείχνει αυτό το μουσείο. Ένα μικρό μουσείο που δείχνει πόσο μικρός σε τελική ανάλυση είναι ο πλανήτης μας. Πόσο είναι ο πλανήτης ευάλωτος στην κλιματική κρίση. Πόσο οφείλουμε να τον υπερασπιστούμε. Γιατί για να θυμηθώ μια ρίση του Πρόεδρου της Ακαδημίας του Μιχάλη του Κρυπησή, ο πλανήτης μας, θα σας αφήσουμε σε αυταπάτες, δεν μπορεί να είναι κυβωτός που θα μας οδηγήσει κάπου αλλού. Δεν μπορούμε να πάμε, κυρίες και κύριοι, πουθενά. Ας αφήσουμε τα παραμύθια, σε επίπεδο τεχνολογίας είναι βέβαιο ότι εδώ θα ζήσουμε και αυτό το πλανήτη πρέπει να τον υπερασπιστούμε. Σας κούρασα, αλλά αυτές ήταν οι σκέψεις που χρόνια ολόκληρα μου δημιουργούν στο μουσείο, όπως το ζούσα να δημιουργείτε, και σας είπα, καταλήγοντας και πάλι. Εκ μέρους της Ακαδημίας σας λέω ότι κάναμε το ελάχιστο χρέος μας απέναντι σε αυτό το μουσείο, απονέμοντας το βραβείο του 2024 στο Μουσείο Άλατος, το οποίο έχει μικρή ιστορική διαδρομή, αλλά τεράστια εμβέλεια μέσα στον χρόνο. Συγχαρητήρια, Νίκο, και πάλι, και σας ευχαριστώ θερμά για την τιμή που μου κάνατε να είμαι σήμερα μαζί σας. Ελλάδας, τον κύριο Φαρμάκη, να απονείμει την ειδική πλακέτα προς τον πρώην Πρόεδρο της Δημοκρατίας, κύριο Παπέου. Λοιπόν, και ήρθε η στιγμή να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα, ένα 7 λεπτό μουσικό διάλειμμα, να απολαύσουμε ξανά τους μουσικούς μας και τις μελωδίες που μας ετοίμασαν
για αυτή την ημέρα, την ειδική αυτή ημέρα. Τον καθηγητή ηλεκτρικής και ακουστικής κιθάρας, τον Βασίλη Τζιάτια και τον τροπεντίστα της Εθνικής και Λυρικής Σκηνής Περικλή Αλιόπουλου.
παρουσία μας εδώ και να ξεκινήσει η διαδικασία της βράβευσης και να καλέσω εκ νέου τον Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδος στο βήμα. Εξοχότατε, κύριε πρώην Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, πανουσιολογιότατε, κύριοι βουλευτές, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας, φίλες και φίλοι, συμπολίτες και συμπολίτες. Είναι μία από τις στιγμές που όντως δεν είναι συνηθισμένη η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας να κάνει τέτοιου είδους συγκεντρώσεις, συνευρέσεις, εκδηλώσεις. Έχουμε συνηθίσει κάπως αλλιώς. Όμως αποφασίσαμε να βρεθούμε για έναν συμβολικό λόγο εδώ σήμερα. Διάβαζα πριν το κείμενο που μου είχαν ετοιμάσει οι συνεργάτες μου και ήταν, ξέρετε, κάτι τετριμένο. Δεν θα καταφύγω στα γραπτά και θα μοιραστώ μαζί σας δύο λόγια από καρδιάς. Έχει μεγάλη αξία ο συμβολισμός και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα. Δεν είμαστε εδώ για να γνωρίσουμε το Μουσείο Άλατος. Το Μουσείο Άλατος έχει φύγει από εδώ, δεν είναι δικό μας. Δεν ανήκει σε αυτόν τον τόπο, ανήκει στον κόσμο όλο. Και αξιολογήθηκε από την Ευρώπη και από τον κόσμο όλο. Κάθε στοιχείο πολιτισμού ανήκει στον κόσμο όλο. Δεν είμαστε εδώ για να γνωρίσουμε την προσφορά της διεξόδου. Γιατί επίσης δεν ανήκει σε εμάς. Ανήκει στον κόσμο και στην ίδια την ιστορία. Ανήκει στον τόπο. Δεν είμαστε ούτε καν εδώ για να γνωρίσουμε τον Νίκο τον Κορδόση, τουλάχιστον αυτοί που είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ, τουλάχιστον έτσι το νιώθω και εγώ είμαι προσωπικά εδώ, γιατί νιώθω χρέος μου ως εκπρόσωπος της τοπικής αυτοδιοίκησης και της τοπικής κοινωνίας δηλαδή, να κάνω αυτό που πρέπει να κάνει η τοπική κοινωνία. Να τιμά πρότυπα. Το έχει ανάγκη η κοινωνία μας. Έχει ανάγκη από πρότυπα αυτός εδώ ο κόσμος. Έχει ανάγκη ακόμα περισσότερο από ποτέ. Σήμερα. Σε μια εποχή που πείτε το τεχνολογία, πείτε το ό,τι θέλετε, τρέχει με ρυθμούς περίεργους, χάνουμε τον προσανατολισμό μας, χάνουμε το μέτρο. Και μια συμπλήρωση, κύριε Πρόεδρε, όντως μιλήσατε πραγματικά πολύ αξιόλογα για την αξία του αλατιού, αλλά θυμήθηκα κάτι που έχει πει ο ίδιος ο Νίκος. Και είναι βαθιά φιλοσοφημένο και έχει τεράστια συμβολική αξία. Το αλάτι τι κάνει? Διδάσκει το μέτρο. Γιατί είναι τόσο όσο. Και αυτό έχει μεγάλη αξία. Μεγάλη αξία για αυτό που μέσα από το ίδιο του το έργο θέλει να μας δώσει, θέλει να δώσει όλο τον πλανήτη. Το αλάτι δεν είναι μόνο περιβάλλον, δεν είναι μόνο οικονομία, δεν είναι μόνο λαϊκή παράδοση. Είναι και βαθύς συμβολισμός. Αυτό το τόσο όσο που έχουμε τόσο ανάγκη. Όλοι μας. Και αν κάπου ξεπέρασε αυτό το μέτρο στη ζωή του, ένας βαθιά μετρημένος άνθρωπος. Ο Νίκος το ξεπέρασε κάπου. Στην αγάπη του για τον τόπο του. Την ξεπέρασε με δύναμη. Θα μπορούσα, έψαχνα να βρω μια λέξη να χρησιμοποιήσω, έρχεται στο μυαλό μου μια αρνητική λέξη, λέει τοπικισμός, όχι. Είναι τοπολατρεία. Λατρεύει τον τόπο του. Ο Νίκος και το αποδεικνύει με την πορεία του μέχρι σήμερα. Ο μόνος λόγος λοιπόν που είχαμε αυτή την πρωτοβουλία να τιμήσουμε τον Νίκο δεν είναι αυτή η βράβευση.
Είναι μια ολόκληρη πορεία ζωής. Αυτή η βράβευση ήταν η αφορμή. Γιατί τόσα χρόνια ο Νίκος αγαπά αυτόν εδώ τον τόπο, προσφέρει σε αυτόν εδώ τον τόπο και το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε εμείς είναι να αναδείξουμε την αξία του ως πρότυπο στην τοπική και όχι μόνο κοινωνία. Ευχαριστούμε για όλα, Νίκο. Παρακαλώ, κύριε Κορδώση, να σας απονείμει όχι τη μυθική πλακέτα, αλλά κάτι άλλο πολύ ωραίο, πολύ σπουδαίο. Και μετά ο λόγος σε εσάς, φυσικά. Έχουν και την ονομία στο συμβολισμό τους. Ένα καράβι, λοιπόν, που είναι συνδεδεμένο με τη θάλασσα και το αλάτι και μια αίμα υποέρχεται. Κυρίες και κύριοι, είναι φορές που κάποια πράγματα έρχονται στη ζωή ανέλπιστα και σε ξαφνιάζουν. Όπως ξαφνικά και ανέλπιστα μας ήλθε το βραβείο, έτσι ανέλπιστα επιστρέφοντας από την Πορτογαλία δεχθήκαμε και το τηλεφώνημα του Περιφερειάρχη. Το τηλεφώνημα ενός ξεχωριστού ανθρώπου που τιμά το αξίωμά του όσο ελάχιστη. Ενός έκδηλα ευγενούς και μη φωνασκούντος πολιτικού που σε καθημερινή βάση με τις ενέργειες του δείχνει το πραγματικό του ενδιαφέρον για αυτόν εδώ τον τόπο, ώστε να κρατηθεί ψηλά εκεί άλλωστε που του αξίζει. Και το κάνει με τα χαρακτηριστικά όχι της μικροπολιτικής, αλλά της ανιδιοτέλειας, του πάθους και της αγάπης. Χαρακτηριστικά που χωρίς να τα έχει επιβάλει, με τη συμπεριφορά του τα έχει μεταφέρει και στους συνεργάτες του. Και ξέρετε, κυρίες και κύριοι, δεν είναι μόνο η ιδέα της βράβευσης του Μουσείου Άλωτος που ξεκίνησε από τον Περιφερειάρχη. Τον άνθρωπο που οραματίζεται και υλοποιεί μεγαλεπίβολους στόχους. Δεν είναι μόνο η υιοθέτηση της ιδέας από τον Αντιπεριφερειάρχη που πατά γερά στα πόδια του και τραβά μπροστά τον τόπο. Είναι και όλη η ομάδα του. Μια ομάδα την οποία παρακολούθησα αυτές τις μέρες να δουλεύει άοκνα για την επιτυχία της εκδήλωσης. Και αυτό είναι μια μικρή ένδειξη που με κάνει να αισιοδοξώ για το μέλλον της περιφερειάς μας. Πρωτίστως όμως για το μέλλον της πόλης μας, για την οποία επιθυμώ τα περισσότερα, αγαπημένοι μου Νεκτάριε και Θανάση. Κυρίες και κύριοι, είναι αλήθεια ότι η ανακοίνωση της σημερινής τελετής μας έφερε στιγμιαία σε αμηχανία, γιατί δεν έχουμε συνηθίσει σε τέτοιες εκδηλώσεις τιμής. Η έκπληξή μας μεγάλωσε ακόμη περισσότερο όταν ενημερωθήκαμε ότι ο Προκόπης Παυλόπουλος θα αναφερόταν στο έργο μας. Ο Προκόπης Παυλόπουλος με τις περγαμηνές που όλοι γνωρίζετε. Ο καθηγητής, ο πολιτικός, ο ακαδημαϊκός που ποτέ μα ποτέ δεν πέρασε στα μετώπισθεν. Ο πρόεδρος
που τίμησε τον θεσμικό του ρόλο ίσως όσο κανείς άλλος. Βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας. Ήρθε εδώ για να μιλήσει για μας, να μιλήσει για το μουσείο μας, για ένα από τα μουσεία του Μεσολογγίου, του αγαπημένου μας τόπου, του οποίου και ο ίδιος είναι επίτιμος δημότης. Και τι έκπληξη! Την πληροφορήθηκα μόλις προλίγο και φρόντισα να κάνω διόρθωση στο κείμενό μου. Μας έφερε, όπως ακούσατε, και ένα τεράστιο δώρο. Την ανακοίνωση της υπέρτατης τιμής που μπορεί να λάβει ένας πολίτης, ένα μουσείο, ένα ίδρυμα στην Ελλάδα. Την βράβευση από την Ακαδημία Αθηνών. Πρόεδρε, αγαπημένε και φίλε Προκόπη, με την παρουσία σου μεγιστοποίησες τη χαρά μας. Χάρισες σε όλους όσους κόπιασαν για το Μουσείο Άλατος ένα δώρο ζωής. Γιατί το Μουσείο Άλατος δεν είναι δημιούργημα ενός. Είναι δημιούργημα όλων των φίλων προς τους οποίους ευθύς αμέσως στρέφω το λόγο. Για να τους πω πως όλοι τους με κάποιο τρόπο έφεραν σήμερα εμένα για λογαριασμό τους σε αυτή εδώ τη θέση. Αγαπητοί μου φίλοι, δεν ξέρω πώς να περιγράψω τη συγκίνηση που αισθάνομαι. Πρέπει να βρω καινούριες λέξεις, καινούριες φράσεις. Αλλά μιας και αυτό είναι αδύνατον, θα ξεκινήσω από παλιά. Πριν από πολλά χρόνια, περισσότερα ίσως από ό,τι νομίζετε, γεννήθηκα σε αυτή εδώ την πόλη, την Ιερή. Ήμουνα το νέο μέλος μιας πολυπληθούς οικογένειας. Μιας οικογένειας που αποτελείται από τον πατέρα μου τον Πάνο, τη μητέρα μου Ελισάβετ, τα αδέλφια μου Ακακία και Σπύρο, τη Σταυρούλα, τη θητσούλα μου την Ειρήνη, τη Λίζα και την Τέζη, τη Φήμια, την Κασιανή και τη Μέρη, την Κική και την Ασημούλα, τον Αποστόλη και την Κωνσταντούλα, την Ιφηγένεια και τον Κυρμίτσο, την Ελπίδα και την Αντιγόνη, τον Λευτέρη, τον Ηρακλή, τον Τάκη. Μη σας κάνει εντύπωση. Η οικογένειά μου ήταν μια ολόκληρη γειτονιά, μια ολόκληρη πόλη. Τρέχαμε στους χωματόδρομους, παίζαμε ξυπόλυτοι στα Σάλτσινα, βουτούσαμε στον Βούλκο να πιάσουμε σαλίγια και άμα ζεσθενόμασταν, πέφταμε στην αγκαλιά της λιμνοθάλασσας να δροσιστούμε. Γιατί τότε η λιμνοθάλασσα άγγιζε τα σπίτια μας. Δεν είχε συντελεστεί ακόμα το έγκλημα σε βάρος της. Η εκδρομή μας έφτανε μέχρι την Τουρλίδα, στις Αλικές, να βρούμε τους Παϊκαίους και εξυπόλυτοι να απολαύσουμε τον ήλιο, τη θάλασσα και το αλάτι. Στο δρόμο είχαν όλοι δικαίωμα επάνω μας. Θα μας τραβούσε το αυτί ένας περαστικός αν κάναμε αταξίες. Η γειτόνισσα θα φώναζε να πάμε αλλού, να πάμε παρακάτω να παίξουμε για να έχει την ησυχία της. Θα καθόμαστε στο πεζούλι του παιδικού σταθμού να ακούσουμε τα νέα, τα κουτσομπολιά και τα πειράγματα των μεγάλων.
Άλλες πάλι φορές, όταν ο καιρός δεν επέτρεπε παιδικές υπαίθριες συναντήσεις, μαζευόμαστε σε μια γωνιά του σπιτιού παρατηρώντας τους μεγάλους και στείνοντας αυτές τις συζητήσεις τους. Μαθαίναμε για τα απλά, τα καθημερινά, τι θα μαγείρευαν, ποιος πουλάγε το καλύτερο κρασί, πότε θα πήγαιναν στην Πάτρα για ψώνια με την Οτομοτρής και την Καλλιδόνα. Όμως, μην νομίσετε ότι ήταν όλα ανάλαφρα. Κάποτε έβγαιναν και μιλούσαν για μεγάλα πράγματα. Για τον προπάπου τους που ήταν στην έξοδο, για το ποιος χάθηκε, ποιανού γυναίκα την έστειλαν στα σκλαβοπάζαρα, πώς το παιδί του τάδε εξαγοράστηκε και γύρισε πίσω, πώς πολέμησε η προγιαγιά τους. Και κάθε τόσο αναστεναγμοί και δάκρυα διέκοπταν την αφήγησή τους και μιλούσαν σαν όλα αυτά να είχαν γίνει χθες. Μιλούσαν για την Ελλάδα που ενώ ήταν μια αλλαγής εντούτοις με αγώνες ανθρώπων καθημερινών, ανθρώπων που έβαζαν το συμφέρον της πατρίδας πάνω από οτιδήποτε, κατόρθωσε να σταθεί στα πόδια της και να μεγαλουργήσει. Μιλούσαν για το Μεσολόγγι που πάντοτε ήταν μεγάλο. Πριν το 1921 ήταν από τις γνωστότερες πόλεις των γραμμάτων με 3 πανεπιστήμια και από τις μεγαλύτερες ναυτικές δυνάμεις του ελλαδικού χώρου. Μετά την απελευθέρωση κυριαρχούσε στην πολιτική και πνευματική ζωή της Ελλάδος για δεκαετίες και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ζούσε μια δεύτερη άνοιξη με ανάπτυξη και πρόοδο, γιατί το Μεσολόγγι και οι αστεί του κάτοικοι, μακριά από συντηρητισμούς και με το βλέμμα τους στη Δύση, προόδευαν και αναπτύσσονταν. Κάπως έτσι γνωρίσαμε τον κόσμο. Σημαδεμένοι από μεγάλα γεγονότα, μάθαμε να νοιαζόμαστε για τον άλλον. Ό,τι περίσσευε σε μας, το δίναμε σε αυτόν που του έλειπε. Και όταν βρισκόμαστε σε ανάγκη, έτρεχαν όλοι να βοηθήσουν. Έτσι ήταν οι παλιοί. Έτσι μας μεγάλωσαν. Χωρίς αποκλεισμούς, χωρίς ατομικισμό, με μια άτυπη κοινοκτημοσύνη. Κάποιος θα πει ότι αυτή η στάση ήταν αποκλειστικά των εύπορων, των πλούσιων. Όχι. Κατηγορηματικά όχι. Όλοι άνοιγαν τα σπίτια τους. Η Ακακία, η Μαρία και η Σπυριδούλα, ο Πάνος και η Μπέμπα, ο Χρήστος και η Χρυσούλα, η Κυραλένη, η Νατάσα και ο Γιώργος, και τα καλά του κόσμου πολλαπλασιάζονταν σαν το θαύμα της Κανά. Όσα δίνεις, άλλα τόσα θα σου επιστραφούν, έλεγε η Ακακία, η αδελφή μου και μέντοράς μου. Ένα λαμπρό μυαλό, μια ανοιχτή αγκαλιά για όλους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν θα μπορούσα να ξεφύγω από τον τρόπο που μεγάλωσα. Από αυτόν που οι άλλοι μου έδειχναν για το πώς ένας πραγματικά ευτυχισμένος άνθρωπος πρέπει να διάγει το βίο του. Θα μπορούσα να σταματήσω εδώ. Πρέπει όμως να συνεχίσω την διοίκησή μου. Έχω υποχρέωση να το κάνω. Όταν το 1999, οικονομικά ανεξάρτητος, είδα ότι η πολιτεία διαφορούσε για την τύχη του σπιτιού του αρχηγού της φρουράς εξόδων, όπου σήμερα στεγάζεται η διέξοδος, το αγόρασα και το μετέτρεψα στο πολυδύναμο πολιτιστικό κέντρο που όλοι γνωρίζετε. Τον δεύτερο χρόνο της διεξόδου η τύχη μου επεφύλαξε ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο δώρο. Έστειλε στον δρόμο μου την Δέσποινα, τη σύντροφο της ζωής μου και συνοδηγό του μήλου.
Έτσι πλέον αρχίσαμε μαζί να σχεδιάζουμε τις πρώτες εκδηλώσεις. Τι ωραία συναισθήματα γεννήθηκαν. Σαν τους ναρκωμανείς ζητούσαμε κι άλλες εκδηλώσεις, κι άλλη δημιουργία, κι άλλες γνωριμίες, κι άλλες συλλογές, κι άλλη έρευνα, κι άλλες ιδέες, κι άλλα αφιερώματα, κι άλλες γιορτές. Και να, μέσα σε αυτόν τον πυρετό γεννήθηκε μια φλόγα. Η φλόγα του νέου, του πρωτότυπου, που ήταν εδώ στο Μεσολόγγι, στην αγαπημένη μας πόλη, και το προσπερνούσαμε διάφορα γιατί το είχαμε συνηθίσει και δεν το βλέπαμε. Ήταν εδώ από τον 14ο αιώνα, πριν δηλαδή και από αυτό το ίδιο το Μεσολόγγι. Ήταν το αλάτι. Ίσως κάποιοι από εσάς θα θυμάστε την έκθεση «Αλάτι ο Λευκός Θησαυρός» που είχαμε πραγματοποιήσει εδώ και 15 χρόνια. Ήταν τόσο επιτυχημένη που όλοι οι συμπολίτες μας και όχι μόνο μας παρακινούσαν να κρατήσουμε σε κάποιο χώρο την έκθεση αυτή για πάντα. Ο Δήμος, γιατί ο Δήμος είμαστε όλοι εμείς, μας παρεχώρησε το κτίριο που βρίσκεται μέσα στην καρδιά των Αγικών. Αλλά η κρίση μας σταμάτησε. Ωστόσο, μετά από 8 χρόνια, όταν άρχισε να διαφαίνεται μια ισορροπία στην οικονομία μας, ξεκινήσαμε τη δημιουργία του μοναδικού Μουσείου Άλατος στην Ελλάδα. Ο Δήμος πάλι, πρώτος μας αρρωγός, με την τεχνική του υπηρεσία φρόντισε για την αντικατάσταση της στέγης και την διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου. Και εμείς, χωρίς επιδοτήσεις ή παγωγή σε οποιοδήποτε ευρωπαϊκό ή εθνικό πρόγραμμα, αλλά μόνο με δικές μας δυνάμεις και την υποστήριξη του Κορδώσιου Κοινοφιλούς Ιδρύματος, συνεχίσαμε την υλοποίηση του σκοπού μας. Ήρθε μαζί μας ο Βαγγέλης, ο Βαγγέλης Ρόμπολας, η αδελφή Πάικου, ξανά και πάντα δίπλα μας, η Τέτα Δαδακαρίδη, ο Γιώργος Κατσάγγελος και η Ντέση Βαλαβανίδου, ο Κώστας Νούλας και η γυναίκα του η Μέρη, ο Σάκης Ζαπατιώτης και ο Σπύρος Φονταλής και φυσικά όλη η οικογένεια της Διεξόδου με τους πάμπουλους και ποικιλότροπους αρρωγούς της. Ήρθε η μόνιμη ομάδα της Διεξόδου, η Θεόνη, η Ειρήνη, ο Γρηγόρης, η Κωνσταντίνα, η Κρίστη, όλοι οι φίλοι μας, οι εκατοντάδες που έτρεχαν και με την καρδιά τους μας έλεγαν ό,τι θέλετε, φωνάξτε μας, είμαστε εδώ. Και έτσι, πριν από 4 χρόνια, ολοκληρώσαμε το μουσείο, το νέο μας παιδί. Τότε ήρθαν μαζί μας οι 2 Ιωάννες, η μουσιολόγος και η μουσιοπαιδαγωγός, η Βάσκια, η πολιτιστική διαχειρίστρια και τώρα η Φανή, που το μουσείο της αρέσει περισσότερο από τη δικηγορία. 4 νέα κορίτσια που και αυτά έχουν το μουσείο σαν δικό τους παιδί. Το φροντίζουν, το στολίζουν, το περιποιούνται, το χαϊδεύουν και το ταντεύουν με τις ιστορίες τους. Αυτές τις ιστορίες που διηγούνται στον καθένα επισκέπτη και τον κερδίζουν. Τον κάνουν δικό τους και δικό μας. Τον κάνουν ένα λάτρη του αλατιού, ένα λάτρη του μουσείου, αλλά και έναν λάτρη της πόλης μας. Όμως κυρίες και κύριοι, η μεγάλη, η ανυπέρβλητη δύναμη είσαστε όλοι εσείς. Εσείς με τον καλό σας λόγο, με τα σακουλάκια του αλατιού και τις αλατιές που μας φέρνετε από ένα ταξίδι σας στον κόσμο, την μετάφραση που κάνετε σε ένα ξενόγλωσσο κείμενο, τους φίλους σας που τους παρακινείτε να μας επισκεφθούν, τις ιστορίες που μας εμπιστευθήκατε, τις υπέροχες φωτογραφίες που μας δώσατε και τις ιδέες σας που μοιραστήκατε μαζί μας. Και να τώρα που κλείνει ο κύκλος. Γι' αυτόν τον λόγο, αγαπητοί μας φίλοι, βραβεύτηκε το μουσείο μας. Γιατί ξαναγίναμε ένα και μοιραστήκαμε κάτι κοινό όλων. Γιατί το Μουσείο Άλατος δεν είναι η αφήγηση του δικού μας και μόνο βίου, του δικού μας συναισθήματος. Είναι η αφήγηση μιας ολόκληρης πόλης,
Μιας πόλης που αγωνίζεται και στο τέλος θα τα καταφέρει. Το Μεσολόγγι, παρά την καταχνιά που οι συγκυρίες το έχουν φέρει να βιώνει σήμερα, έχει μέλλον, λαμπρό μέλλον. Το βλέπω μπροστά μου και το πιστεύω βαθύτατα. Κυρίες και κύριοι, θα κλείσω όπως ξεκίνησα. Σήμερα, μέσω αυτής της υπέροχης εκδήλωσης που οργάνωσε η Περιφέρεια, μου χαρίσατε την πιο συγκινητική βραδιά της ζωής μου. Θέλω να περιγράψω την συγκίνηση αυτή. Όμως, όπως και στην αρχή σας είπα, μου είναι αδύνατον να βρω καινούργιες φράσεις ή καινούργιες λέξεις για να την περιγράψω. Για τον λόγο αυτό θα επαναλάβω μία και μόνο λέξη που έχω μάθει από μικρό παιδί να λέω. Ευχαριστώ. Σε μένα, ανήκει σε μια ομάδα κοριτσιών και στην διευθύντριά τους. Παρακαλώ να έρθουν, επιτρέψτε μου αυτό. Ελάτε κορίτσια. Λοιπόν, και κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η όμορφη αυτή εκδήλωσή μας και να σας ευχαριστήσουμε όλους πάρα πολύ για την